στην Ολομέλεια της Γενικής Συνέλευσης, είχα τονίσει ότι η Ελλάδα βρισκόταν στην εμπροστοφυλακή 3 επάλληλων διεθνών κρίσεων. Κρίσεις με σοβαρές επιπτώσεις στην ελληνική κοινωνία, στην οικονομία και στο διπλωματικό ρόλο της χώρας στην περιοχή. Η Ελλάδα ήταν η χώρα που χτυπήθηκε πιο άγρια από κάθε άλλη από την κρίση της Ευρωζώνης, έχοντας χάσει περίπου το 25% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της, με την ανεργία να έχει ξεπεράσει το 27% και τα επίπεδα της φτώχειας να έχουν αυξηθεί σημαντικά. Η Ελλάδα ήταν ταυτόχρονα η χώρα που αναλογικά ανέλαβε το μεγαλύτερο βάρος της προσφυγικής κρίσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καθώς πάνω από 1,2 εκατομμύρια άνθρωποι εισήλθαν στα νησιά της σε μια περίοδο λίγων μόνο μηνών. Η Ελλάδα βρέθηκε επίσης και στο κέντρο μιας ολοένα επιδεινούμενης αποσταθεροποίησης στα Βαλκάνια και την Ανατολική Μεσόγειο, με τον εθνικισμό να ενισχύεται επικίνδυνα και με ταχύς ρυθμούς στην περιοχή. Και το βασικό ερώτημα που είχα τότε θέσει στη Γενική Συνέλευση κατά την ομιλία μου το Σεπτέμβριο του 2015, και βεβαίως ήταν κυρίαρχο τότε για όλους μας, ήταν αν ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, η διεθνής κοινότητα και οι διεθνείς θεσμοί θα μπορούσαν να συμβάλλουν ώστε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις κοινές προκλήσεις μέσα από την αναζήτηση συλλογικών λύσεων. Το ερώτημα τότε ήταν αν η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου, η Παγκόσμια Τράπεζα θα μπορούσαν να μας οδηγήσουν στη βιώσιμη ανάπτυξη, στη μείωση της φτώχειας και σε ένα πιο ισορροπημένο παγκόσμιο εμπόριο. Το ερώτημα ήταν αν η Ευρωπαϊκή Ένωση, η ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ και ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην επίλυση της προσφυγικής και μεταναστευτικής κρίσης αποτελεσματικά και με ανθρωπισμό. Το ερώτημα τότε ήταν αν ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ ή ο ΟΑΣΕ θα προωθούσαν την ειρήνη και την ασφάλεια, θα αποδυνάμωναν τη διεθνή τρομοκρατία και θα επίλυαν συγκρούσεις στην περιοχή μου και σε πολλές άλλες. Στα χρόνια που πέρασαν όμως, ήρθε στην επιφάνεια ένα τεράστιο έλλειμμα εμπιστοσύνης προς τους διεθνείς και τους εθνικούς θεσμούς, όπως το παραδέχθηκε και στην ομιλία του ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών πριν από λίγες μέρες. Σε αυτό το πλαίσιο, οι εθνικιστικές δυνάμεις έγιναν ολοένα και πιο ισχυρές και κατάφεραν τελικά να επαναπροσδιορίσουν το ερώτημα, αφού η επιθετική τους στάση ανέδειξε ότι το θέμα δεν είναι αν μπορούμε να βασιστούμε στους διεθνείς οργανισμούς για την επίλυση των κοινών μας προβλημάτων στη βάση κοινών αξιών, αλλά το κατά πόσο αυτά τα προβλήματα και αυτές οι αξίες είναι όντως κοινές. Η λογική αυτών των δυνάμεων για την αντιμετώπιση των κρίσεων, όλων των κρίσεων, ήταν σχεδόν παρόμοια και απλουστευτική. Not in our own backyard, όχι στη δική μας αυλή, και ας τα λύσουν τα προβλήματα αυτοί που τα έχουν στην αυλή τους. Στην αντιμετώπιση της κρίσης της Ευρωζώνης, για παράδειγμα, θα σας θυμίσω, οι δυνάμεις αυτές υποστήριξαν στεναρά το Brexit και την ιδέα η μοίρα της Ελλάδας να αποτελέσει προειδοποίηση για άλλες χώρες της Ευρωζώνης. Στην αντιμετώπιση της προσφυγικής κρίσης υποστήριξαν ότι το μονομερές κλείσιμο των συνόρων στη Βαλκανική Οδό θα είναι η λύση και απέτησαν επαναπροωθήσεις στη θάλασσα
και διεκδίκησαν ένα μικρό Σέγγεν που θα απέκλειε τις ευρωπαϊκές χώρες πρώτης γραμμής. Στην αντιμετώπιση των κρίσεων στην ευρύτερη περιοχή, οι λύσεις που πρότειναν ήταν εξίσου απλωστευτικές. Κυρώσεις, προληπτική ή ανθρωπιστική πόλεμη και όταν αυτά οδηγούσαν σε αδιέξοδο, αποχώρηση από την περιοχή και ανάσχεση των προβλημάτων που επιλογές αυτές δημιουργούσαν. Στη χώρα μου στην Ελλάδα αναμετρηθήκαμε δυναμικά όχι μόνο με αυτές τις προκλήσεις, αλλά και με αυτές τις συνταγές. Και δεν καταφέραμε μόνο να σταθούμε όρθιοι ξεπερνώντας τις δυσκολίες, αλλά πέραν αυτού καταφέραμε να γίνουμε αυτά τα 3 χρόνια από μέρος του προβλήματος σε μέρος της λύσης για την Ευρώπη και την ευρύτερη περιοχή. Και το κρισιμότερο είναι ότι αυτό το πράξαμε, αυτό το πετύχαμε χωρίς να υποκύψουμε στις υποδείξεις χωρών, δυνάμεων και θεσμών που αδιαφορούσαν για τη βούληση του ελληνικού λαού προς όφελος δικών τους οικονομικών και γεωπολιτικών συμφερόντων. Την ίδια στιγμή όμως το κάναμε και χωρίς να καταφύγουμε σε μια εθνικιστική πολιτική, σε μια εθνική αναδίπλωση που θα μας οδηγούσε στην αποχώρηση από την Ευρωζώνη, στην ενίσχυση των εντάσεων με τους γείτονές μας ή στην παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και του διεθνούς δικαίου. Πρώτον, σε ό,τι αφορά την οικονομία, παραμείναμε στην Ευρωζώνη, αλλά διαπραγματευθήκαμε σκληρά για ένα οικονομικό πρόγραμμα που έδινε έμφαση σε απαραίτητες διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις και όχι στην διαιώνιση μιας τιμωρητικής και εξοντωτικής λιτότητας. Ταυτόχρονα όμως προστατεύσαμε τα εργασιακά δικαιώματα. Θεσπίζουμε την αύξηση του κατώτατου μισθού, ενώ εξασφαλίσαμε δημοσιονομικό χώρο για την ενίσχυση του κοινωνικού κράτους και την υποστήριξη των πλέον αδύναμων. Σήμερα έχουμε αφήσει πια πίσω μας τα προγράμματα που γεννούσαν διαρκώς ύφεση. Ο ρυθμός ανάπτυξής μας είναι πάλι θετικός, 2,1% φέτος, 2,5% το 2019. Η ανεργία έπεσε 8 ποσοστιαίες μονάδες. Ο τουρισμός υπερεύει φέτος τα 34 εκατομμύρια επισκέψεις. Τα υψηλά δημοσιονομικά πλεονάσματα υπερκαλύπτονται, ενώ το ενδιαφέρον των επενδυτών αυξάνεται στεναρά. Η Ελλάδα καθίσταται περιφερειακός, ενεργειακός, εμπορικός και διαμετακομιστικός κόμβος, αλλάζοντας τον ενεργειακό χάρτη και αναπτύσσοντας τις στρατηγικές της υποδομές. Δεύτερον, σε ό,τι αφορά την προσφυγική μεταναστευτική κρίση, κληθήκαμε να διαχειριστούμε τις μεγαλύτερες ροές στην μεταπολεμική ευρωπαϊκή ιστορία. Το πράξαμε με σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και στα ανθρώπινα δικαιώματα. Την ίδια στιγμή όμως υποστηρίξαμε την εφαρμογή μιας δύσκολης αλλά απαραίτητης κοινής συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, της κοινής δήλωσης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Δεν ενδώσαμε στις εθνικιστικές, ξενοφοβικές φωνές που υποστήριζαν τις επαναπροωθήσεις στη θάλασσα ή μια επιφανειακή διαδικασία ασύλου που θα απέρριπτε το σύνολο των αιτημάτων, αλλά επίσης δεν διστάσαμε να αποδεχθούμε ότι όσοι δεν χρήζουν διεθνούς προστασίας θα πρέπει να επιστρέψουν στις χώρες διέλευσής τους στο βαθμό που αυτές είναι ασφαλείς. Ασκήσαμε δρυμία κριτική και συγκρουστήκαμε με ευρωπαϊκές χώρες που αρνούνταν να αναλάβουν το βάρος που τους αναλογεί. Τις χώρες εκείνες που θέλουν να είμαστε μαζί στα δικαιώματα, αλλά χώρια στις υποχρεώσεις. Και ο λαός της Ελλάδας, παρά τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει, υποδέχθηκε τους πρόσφυγες και τους μετανάστες που εισήλθαν στη χώρα, δίνοντας μαθήματα αλληλεγγύης. Το σημαντικότερο από όλα είναι ότι σήμερα οι θάνατοι στο Αιγαίο
έχουν σχεδόν εκμηδενιστεί και οι ροές βεβαίως έχουν μειωθεί δραστικά. Τρίτον, σε ό,τι αφορά την κρίση ασφάλειας, αντιμετωπίσαμε σοβαρές προκλήσεις από τη ραγδαία αύξηση της αποσταθεροποίησης, του εθνικισμού και των εντάσεων σε μια περιοχή που έχει δεινοπαθήσει από εθνικισμού στο παρελθόν και στην οποία είχαμε ήδη σημαντικές διαφορές με γειτονικές μας χώρες. Σε αυτό το γεωπολιτικό περιβάλλον, η Ελλάδα διατήρησε μια πολιτική προάσπισης των κυριαρχικών της δικαιωμάτων και συμφερόντων. Την ίδια στιγμή όμως επέλεξε να καταστεί, μαζί με την Κύπρο, ο σημαντικότερος ευρωπαϊκός πυλώνας ειρήνης, ασφάλειας και σταθερότητας στην περιοχή. Καθιερώσαμε δυναμικά τριμερεί σχήματα συνεργασίας με την Αίγυπτο, το Ισραήλ, την Ιορδανία, το Λίβανο και την Παλαιστίνη. Και δώσαμε σαφώς το μήνυμα ότι ο διάλογος, η συνεργασία και ο σεβασμός στο διεθνές δίκαιο είναι ο μόνος τρόπος να καλλιεργήσουμε σταθερές διμερείς σχέσεις και να ενισχύσουμε τις προοπτικές της περιοχής. Σε αυτήν την πολιτική παραμείναμε προσιλωμένοι και σε ό,τι αφορά τις δύσκολες σχέσεις μας με την γειτονική Τουρκία, αρνούμενοι ξανά και ξανά να ενδώσουμε στον εθνικισμό και στην κλιμάκωση της έντασης. Μια θέση που μας επέτρεψε να απελευθερώσουμε την δυναμική των σχέσεών μας στους τομείς της ασφάλειας, της μετανάστευσης, της ενέργειας και της οικονομίας. Αλλά την ίδια στιγμή, μια θέση που καθιστούσε σαφή την ανάγκη να υπάρχει σεβασμός του διεθνούς δικαίου στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Στο πλαίσιο αυτό, ξεκαθαρίσαμε και ξεκαθαρίζουμε την πλήρη στήριξή μας σε μια δίκαιη και βιώσιμη λύση στο Κυπριακό στη βάση των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Μια λύση που θα βασίζεται στο πλαίσιο του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, όπως αυτό είχε διαμορφωθεί στο σημείο που αφήσαμε τις διαπραγματεύσεις στο Κραν Μοντανά της Ελβετίας το καλοκαίρι του 2016. Παράλληλα, προωθούμε ενεργά τη σταθερότητα και την οικονομική ανάπτυξη στα Βαλκάνια μέσω μιας πολιτικής επίλυσης προβλημάτων, εντάσεων και ανοιχτών ζητημάτων με τους γείτονές μας, που ξεκλειδώνει την προοπτική να ενταχθούν οι γείτονές μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε άλλους διεθνείς οργανισμούς εφόσον το επιθυμούν. Μέσω του διαλόγου μας με την Αλβανία, αλλά κυρίως μέσω της ιστορικής συμφωνίας των Πρεσπών με τη βόρειο γείτονά μας, μια συμφωνία που δεν είναι μόνο σημαντική για την περιοχή, αλλά μπορεί να αποτελέσει και μοντέλο για την επίλυση διεθνών διαφορών. Μια συμφωνία που δεν προέκυψε μέσω της επιβολής του ισχυρότερου και των συμφερόντων του, αλλά ήταν αμοιβαίως αποδεχτή, προασπίζοντας την αξιοπρέπεια και των δύο πλευρών. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, πιστεύω ότι ήρθε η ώρα εμείς ως διεθνής κοινότητα να επαναπροσδιορίσουμε το κρίσιμο ερώτημα για το μέλλον. Και επειδή σε αυτήν εδώ την αίθουσα υπήρξαν σημαντικές παρεμβάσεις, επιτρέψτε μου να καταθέσω τη δική μου οπτική. Το δίλημμα που έχουμε μπροστά μας δεν είναι πατριωτισμός ή παγκοσμιοποίηση, αλλά το αν θα αφήσουμε τον κόσμο μας στην ανεξέλεκτη τροχιά της εθνικιστικής αναδίπλωσης, που η ιστορία μας έχει διδάξει ότι οδηγεί σε τραγωδίες, ή θα δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για συλλογικές προοδευτικές λύσεις που θα σέβονται βεβαίως την εθνική και λαϊκή κυριαρχία του καθενός ξεχωριστά. Γιατί από τη μια πλευρά καμία σύγχρονη δημοκρατική πατριωτική πολιτική δεν μπορεί να είναι πολιτική παθητικής αποδοχής των υπεδείξεων υπερεθνικών ελίτ που δεν λογοδοτούν σε κανένα.
καμία σύγχρονη δημοκρατική πατριωτική πολιτική δεν μπορεί να θεωρήσει δεδομένη μια διεθνή τάξη που αναπαράγει ανισότητες εξουσίας και πλούτου ή προστατεύει το δικαίωμα κάποιων να έχουν τεράστια εμπορικά πλεονάσματα εις βάρος κάποιων άλλων, όπου ορισμένες χώρες επιβάλλουν τη βούλησή τους και τα συμφέροντά τους σε άλλες, πολλό δε μάλλον και στο όνομα κοινών αξιών. Αυτή, ξέρετε, είναι και η θέση μας στην Ευρωζώνη. Αυτή είναι η θέση μας σε σχέση με τους ανθρωπιστικούς πολέμους στην περιοχή και αυτή είναι η θέση μας έναντι των διαφορών μας με τους γείτονές μας. Από την άλλη όμως πλευρά, μια σύγχρονη δημοκρατική πατριωτική πολιτική πρέπει να μπορεί να αντιμετωπίσει τις παγκόσμιες και περιφερειακές προκλήσεις του 21ου αιώνα. Προκλήσεις που είναι κοινές από τη φύση τους και οι οποίες μπορούν να αντιμετωπιστούν μόνο συλλογικά και στην βάση κοινών αξιών. Πιστεύουμε βαθιά ότι μια σύγχρονη δημοκρατική πατριωτική πολιτική πρέπει να βασίζεται σε συλλογικές πρωτοβουλίες και εγγυήσεις που θα προασπίζουν την ειρήνη, τη σταθερότητα, την αειφόρο ανάπτυξη και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και όχι να βασίζεται στη λογική των μονομερών ενεργειών, στον εθνικισμό και στην ενίσχυση των ισχυρών εις βάρος των αδυνάτων. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να εξασφαλίσουμε πως οι διεθνείς οργανισμοί συμπεριλαμβανομένων των χρηματοπιστωτικών θα πρέπει να λογοδοτούν και να ανταποκρίνονται στις πραγματικές ανάγκες κρατών και πολιτών. Σημαίνει ότι πρέπει να στηρίξουμε τις προτάσεις του Γενικού Γραμματέα για την μεταρρύθμιση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Αλλά σημαίνει ότι πρέπει να στηρίξουμε και την Ατζέντα 2030 για την αειφόρο ανάπτυξη. Σημαίνει ότι πρέπει να στηρίξουμε το Παγκόσμιο Σύμφωνο για τη Μετανάστευση, την Συμφωνία των Παρισίων για την κλιματική αλλαγή και τη Συμφωνία για τα πυρηνικά του Ιράν, παρά τις όποιες αδυναμίες της. Σημαίνει επίσης την εξέβρεση μιας πολιτικής λύσης στη Συρία, στη βάση ενός συμμετοχικού πολιτικού διαλόγου υπό την αιγίδα του ΟΗΕ. Σημαίνει ότι πρέπει να στηρίξουμε την αναθέρμανση των συνομιλιών για το Μεσανατολικό με στόχο μια ολοκληρωμένη λύση που θα ανταποκρίνεται και στο δίκαιο αίτημα του Ισραήλ για ασφάλεια, αλλά και στο δίκαιο αίτημα του Παλαιστινιακού λαού για ένα κράτος στη βάση των συνόρων του 1967 με πρωτεύουσα τα Ανατολικά Ιεροσόλυμα. Σημαίνει ακόμη ότι πρέπει να προωθήσουμε παρά τις δυσκολίες τον πολύτιμο διάλογο μεταξύ των ευρωπαϊκών και ευρωατλαντικών θεσμών και χωρών με τη Ρωσία, στη βάση του αμοιβαίου σεβασμού για την αντιμετώπιση διεθνών προβλημάτων, προκλήσεων και κρίσεων. Σημαίνει επίσης την προώθηση της ειρήνης και της ανάπτυξης στην Αφρική, την στήριξη των χωρών που έχουν αναλάβει το μεγαλύτερο βάρος της φιλοξενίας των προσφύγων, όπως η Τουρκία, ο Λίβανος και η Ιορδανία, και βεβαίως την αντιμετώπιση των γενεσιουργών αιτιών της μετανάστευσης. Σημαίνει επίσης ότι πρέπει να στηρίξουμε τα θετικά βήματα που έγιναν για μια διπλωματική λύση για την αποπυρηνικοποίηση στην Κορεατική Χερσόνησο. Και τέλος σημαίνει, ιδίως καθώς γιορτάζουμε τα 70 χρόνια από την υπογραφή της Οικουμενικής Διακήρυξης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, την προώθηση της ατζέντας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όπως άλλωστε κάνουμε στην Ελλάδα με την απόδοση ηθαγένειας σε παιδιά μεταναστών τα οποία γεννήθηκαν και μεγάλωσαν στη χώρα μας, με την νομική κατοχύρωση της ταυτότητας φύλου, την θεσμοθέτηση του Συμφώνου Συμβίωσης και την εμβάθυνση των δικαιωμάτων της μουσουλμανικής μειονότητας. Κύριε Πρόεδρε, ο Νέλσον Μαντέλα, τα 100 χρόνια από τη γέννηση του οποίου γιορτάσαμε φέτος, είχε πει το εξής: «Μας φαίνεται κάτι αδύνατο
μέχρι τη στιγμή που το πετυχαίνουμε. Τα 8 τελευταία χρόνια η πατρίδα μου χτυπήθηκε άγρια από τις διεθνείς κρίσεις και αναμετρήθηκε σκληρά, με λογικές που λένε ο καθένας μόνος του να αντιμετωπίσει τα προβλήματα και τις κρίσεις διεθνούς κλίμακας. Σήμερα, αν η Ελλάδα αντιμετωπίζει δυσκολίες και αντιμετωπίζει ακόμα δυσκολίες μεγάλες και προκλήσεις στην οικονομία, στη διαχείριση του μεταναστευτικού και στη διπλωματία, παρόλα αυτά στέκεται στα πόδια της. Και στέκεται στα πόδια της φέρνοντας λύσεις στην περιοχή. Αυτό λοιπόν δεν θα γινόταν ποτέ χωρίς μια πολιτική που προτάσει τη λαϊκή και εθνική κυριαρχία, αλλά παράλληλα δεσμεύεται στην εξέβρεση συλλογικών λύσεων με στόχο την ειρήνη, τη σταθερότητα και την προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η πρόκληση της εποχής μας είναι λοιπόν να ξαναβρούμε αυτήν την ισορροπία ως διεθνής κοινότητα απέναντι στις εθνικιστικές δυνάμεις που προπαγανδίζουν το φόβο, το μίσος και τελικά την συλλογική οπισθοδρόμηση κάθε λαού ξεχωριστά. Και αυτή είναι μια πραγματικά σύγχρονη, δημοκρατική, οικουμενική, αλλά ταυτόχρονα και πατριωτική επιλογή. Μια επιλογή που επιδιώκει οι πατρίδες όλων μας να ζουν με ειρήνη, να προκόβουν, να ευημερούν και όχι να στρέφεται η μία εναντίον της άλλης. Κλείνω λέγοντάς σας το εξής, κυρίες και κύριοι. Εκπροσωπώ μια χώρα που έδωσε πολύ σημαντικά πράγματα στην ανθρωπότητα με ένα πολύ μεγάλο πολιτισμό, τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Μέρος, κομμάτι της παγκόσμιας πολιτισμικής κληρονομιάς και παρακαταθήκης. Αυτός ο πολιτισμός έφερε σημαντικές αξίες στον κόσμο. Και είναι αυτός ο πολιτισμός που θέλουμε να εκπροσωπούμε εμείς οι σύγχρονοι Έλληνες, που δεν αφήνει τελικά καμία αμφιβολία και κανένα περιθώριο ως προς τις θέσεις που εμείς θα υποστηρίξουμε στα κρίσιμα διλήμματα της εποχής μας. Σας διαβεβαιώνω λοιπόν, μην έχετε καμία αμφιβολία, ο ελληνικός λαός για μία ακόμα φορά, όπως έκανε πάντοτε στις κρίσιμες στιγμές, θα σταθεί στην σωστή πλευρά της ιστορίας. Σας ευχαριστώ θερμά. Ολοκληρώθηκε η ομιλία του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Να επαναλάβουμε ότι